Δεύτερο ημίχρονο, 56ο λεπτό. Είχε περάσει πριν από 4 ο Ελζάρ στο παιχνίδι. Έπεσε από μαρκάρισμα του Βάλα. Ο Σιδηρόπουλος είπε παίζεται. Το 73ο λεπτό, ο ΠΑΟΚ δυσκολευόταν να φτιάξει φάσεις. Τα πράγματα έγιναν ακόμα χειρότερα για τον δικέφαλο του Βορρά όταν αποπλήθηκε ο Πάμπλο Κοντρέρας με δεύτερη κίτρινη κάρτα για αυτό το μαρκάρισμα στον Τζάγκη. Λιάνος πήρε την άγουσα για τα αποδυτήρια με παίκτη λιγότερο. Η Μπαγάσα, πέφτει ο Πάντελιτς πέναλτι στο 56. Για να δούμε τη φάση. Ο Λεωνάρντο είναι, ναι, τραβάει τον Πάντελιτς. Ο Λεωνάρντο είναι που κάνει το πέναλτι. Βλέπετε, πάει και τραβάει από τη φανέλα εδώ το Σέρβο, αφού τον έχει χάσει και τον πετάει κάτω. Σηκώνει το κεφάλι, βλέπει την κίνηση του Μπλάνκο, η προσποίηση. Ο Μοδέστο με τον Λιμπερόπουλο, το φάουλ για την ΑΕΚ στο 77 και φωνές από τον πάγκο, καθώς ο Μοδέστο έχει κίτρινη κάρτα από το πρώτο ημίχρονο. Κοιτάξτε στο βάθος το Μοδέστο με τον Λιμπερόπουλο. Εδώ, ένα μακρινό πλάνο, φαίνεται ο Μοδέστο να πετάει κάτω τον Λιμπερόπουλο και φωνάζουν αμέσως ότι ο διαιτητής χαρίζεται στο Γάλλο. Για να δούμε από αυτή την κάμερα.